Ο Άκης Πάνου ήταν ένας από τους μεγαλύτερους Έλληνες μουσικοσυνθέτες και στιχουργούς και ένας από τους σημαντικότερους Έλληνες τραγουδοποιούς. Πολύ γνωστός στο ελληνικό μουσικό στερέωμα, υπέγραψε μερικά από τα πιο αγαπημένα τραγούδια, όχι μόνο της εποχής του, αλλά διαχρονικά. Αν και αξιοσέβαστος καλλιτέχνης όμως, ο Άκης Πάνου στιγμάτισε τον εαυτό του και την ιστορία του με το έγκλημα που διέπραξε, σκοτώνοντας τον υποτιθέμενο μέλλοντα γαμπρό του Σωτήρη Γιαλαμά. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Ο Αθανάσιος Δημήτρης Πάνου ή αλλιώς Άκης Πάνου, όπως όλοι τον έχουμε γνωρίσει, γεννήθηκε το 1933 στην Καλιθέα και ήταν ο τρίτος ηλικιακά από τα 6 αδέρφια. Ο πατέρας του ήταν διαχειριστής της Βασιλικής Φρουράς και αργότερα ήταν γραμματέας στο 15ο Στρατιωτικό Νοσοκομείο, ενώ η μητέρα του ασχολιόταν με τα οικιακά. Η μουσική στο σπίτι και η ασχολία με τα μουσικά όργανα ήταν σύνηθες φαινόμενο από τα αδέρφια του Άκη. Αναπόφευκτα, αυτό επηρέασε και τον πρωταγωνιστή μας. Κυρίως μετά το θάνατο του αδερφού του Βαγγέλη, ο οποίος σκοτώθηκε το 1948 σε ηλικία 20 ετών, πέφτοντας από το τραμ το οποίο τον κομμάτιασε. Από 9 ετών ξεκινάει να παίζει μαντολίνο και κιθάρα. Ένα περίπου ξέρουμε πώς κατέληξε αυτό. Μιλάει η ιστορία του, τα τραγούδια του, η δισκογραφία του, αλλά και γενικά όλη η παρακαταθήκη που άφησε πίσω του. Γι' αυτό και θα παραλείψω να αναφέρω πόσο σπουδαίος μουσικός ήταν και θα παραθέσω στη συνέχεια κάποια στοιχεία του χαρακτήρα του που μας απασχολούν ιδιαίτερα στο σημερινό βίντεο. Σε ηλικία 2 ετών αρρώστησε από διφθερίτιδα, μία οξία λίμωξη του ανώτερου αναπνευστικού συστήματος. Εγκατέλειψε το σχολείο πριν ολοκληρώσει τα μαθήματα του δημοτικού και έτσι το επίπεδο των γνώσεών του περιορίστηκε στην ανάγνωση και την γραφή. Μέσα στα δύσκολα χρόνια της κατοχής προσπαθούσε να επιβιώσει κάνοντας διάφορες δουλειές. Ο Άκης Πάνου ήταν παλαιών αρχών, τουλάχιστον όσον αφορούσε τους άλλους και κυρίως τις γυναίκες. Αρκετά αυστηρός και σκληρός. Στους γονείς του μιλούσε στον πληθυντικό και το ίδιο απαιτούσε και από την μετέπειτα οικογένειά του. Πολιτικά δήλωνε φασίστας, εθνικιστής, φίλος του θεσμού της Βασιλείας, του καθεστώτος της 21ης Απριλίου και του Γεώργιου Παπαδόπουλου. Ανέλυε τα πράγματα με μεγάλη και ανατρεπτική δύναμη σκέψεως, όμως ήταν και βαθιά απεσιόδοξος και σχεδόν μυρολάτρης, τεμπέλης ως προς τη ζωή, όπως ανέφερε ο ίδιος. Στο σημείο αυτό να διευκρινίσω πως παραλείπω αρκετές λεπτομέρειες και πληροφορίες για τη ζωή του Άκη Πάνου, διότι σε διαφορετική περίπτωση το βίντεο θα διαρκούσε πολλές ώρες. Το 1954, σε ηλικία 21 ετών, παντρεύεται με τη Δήμητρα Γκιόκα, με την οποία γνωρίστηκαν το 1950 και συζούσαν 4 χρόνια. Η Δήμητρα ήταν ο μεγάλος του έρωτας. Με τη Δήμητρα βρέθηκαν αργότερα σε διάσταση, δίχως να πάρουν διαζύγιο για πολλά χρόνια, αν και ο Πάνου είχε δημιουργήσει εν γνώση της άλλη οικογένεια. Το 1993 παντρεύτηκε με την Άννα Μπακερτζή Πάνου, με την οποία συζούσαν πολλά χρόνια πριν το γάμο τους και μαζί απέκτησαν 4 παιδιά. Την Ελευθερία, τον Στέφανο, τους δίδυμους Αθανάσιο Δημήτριο και Ευάγγελο. Για ένα χρονικό διάστημα τα παιδιά του με τη μητέρα τους, Άννα, έμεναν μαζί με την πρώτη γυναίκα του, τη Δήμητρα. Όλα ξεκίνησαν τον Νοέμβριο του 1996, όταν η 19χρονη πλέον κόρη του Άκη Πάνου, Ελευθερία, ξεκίνησε μια ερωτική σχέση με τον 28χρονο Σωτήρη Γιαλαμά. Εκείνος ήταν παντρεμένος και πατέρας ενός 5χρονου παιδιού, ενώ εργαζόταν ως χειριστής μηχανημάτων έργων και οδηγός φορτηγών. Τόσο ο Άκης Πάνου όσο και η γυναίκα του Άννα διαφωνούσαν εξ αρχής με αυτή τη σχέση και έκαναν κάποιες προσπάθειες να πείσουν την κόρη τους να τη διακόψει. Το ζευγάρι όμως παρέμενε μαζί και σχεδίαζαν να παντρευτούν, αφού ο Γιαλαμάς χώρισε με τη γυναίκα του τον Φεβρουάριο του 1997.
Δευτέρα 19 Μαΐου του 1997, η Ελευθερία φεύγει το απόγευμα από το σπίτι της για να πάει στον τηλεοπτικό σταθμό Εγνατία TV της Ξάνθης όπου εργαζόταν. Το βράδυ όμως δεν επέστρεψε στο σπίτι της και η μητέρα της έμαθε πως ούτε στη δουλειά της είχε εμφανιστεί. Αφού οι ώρες περνούσαν και μη μπορώντας να μάθει νέα της κόρης της, η Άννα έκανε δήλωση εξαφάνισης στην ασφάλεια. Ο Άκης Πάνου, ένας άνθρωπος που απέφευγε τη δημοσιότητα και την έκθεση της ζωής του, βρέθηκε να την ψάχνει ανήσυχος, βγαίνοντας μάλιστα μπροστά στις τηλεοπτικές κάμερες με τις πιτζάμες. Υποστήριξε πως το παιδί του πιθανόν είχε πέσει θύμα απαγωγής από κυκλώματα της νύχτας, αν και πιστεύετε πως μέσα του ήξερε που βρισκόταν η κόρη του. Και πράγματι, μετά την τηλεοπτική προβολή της εξαφάνισης που αναστάτωσε την τοπική κοινωνία της Ξάνθης, η Ελευθερία εμφανίστηκε. Επικοινώνησε με το κανάλι και αποκάλυψε πως είχε φύγει με τον αγαπημένο της Σωτήρη Γιαλαμά. Κερασάκι στην τούρτα ήταν όταν βγήκε στην τηλεόραση με γυρισμένη την πλάτη και ο ίδιος ο Γιαλαμάς, δηλώνοντας «Ο πατέρας της πιστεύει ότι είμαι μπράβος και η μητέρα της δεν με θέλει γιατί είμαι ακόμα σε διάσταση με την πρώη σύζυγο και υπάρχει ένα παιδί». Το γεγονός εξόργησε τον Άκη Πάνου, τόσο για τη δημόσια διάσταση που πήρε το οικογενειακό του ζήτημα και τις δηλώσεις του Γιαλαμά στην τηλεόραση, αλλά και για την ντροπιαστική για εκείνον πράξη της κόρης του. Για τις αρχές και το σκεπτικό του, όλο αυτό ήταν μια προσβολή στο πρόσωπό του και εξευτελισμός για την οικογένειά του. Οι σχέσεις του με την κόρη του μετά από αυτό το περιστατικό ήταν αρκετά ταραγμένες. Αυτό στεναχωρούσε ακόμα περισσότερο τον Άκη Πάνου, που είχε τεράστια αδυναμία στην μοναχοκόρη του, το πρώτο του παιδί που ήθελε τόσο πολύ. Κανονίστηκε ένα οικογενειακό τραπέζι στο σπίτι του Άκη και της Άννας, όπου ήρθε και ο Σωτήρης Γιαλαμάς με σκοπό να συζητήσουν, να λύσουν την παρεξήγηση μεταξύ τους και να ζητήσει το χέρι της κόρης τους. Σύμφωνα με τις αναφορές, η συνάντηση των δύο πλευρών δεν ήταν ακριβώς κανονισμένη. Για την ακρίβεια, τα σενάρια είναι δύο. Στο πρώτο σενάριο, η Ελευθερία ξύπνησε τον πατέρα της και του έφερε έκπληξη τον αγαπητικό της, ελπίζοντας σε μια συζήτηση μεταξύ τους. Ο Άκης Πάνου είχε ήδη ανεχτεί αρκετά τις προσβλητικές για εκείνον κινήσεις του ζευγαριού και η παρουσία του Γιαλαμά και στο σπίτι του ήταν ένα αποκορύφωμα. Ας δούμε όμως πώς εξελίχθηκαν τα πράγματα μέσα από την απολογία του Άκη Πάνου. Ο Άκης Πάνου, σύμφωνα με τη δική του κατάθεση, όταν ο Σωτήρης Γιαλαμάς εμφανίστηκε στο σπίτι εκείνη την ημέρα, σκέφτηκε ότι παραβιάστηκε ο χώρος του και κοίταξε να συγκρατήσει τα νεύρα του. Του ετοίμαζε μάλιστα προσβλητική συμπεριφορά για να το καταλάβει και να φύγει μόνος του. Απευθύνθηκε στην Ελευθερία και τη ζήτησε εξηγήσεις, λέγοντάς της ότι δεν έχει δικαίωμα να φεύγει με αυτόν τον τρόπο από το σπίτι και να την ψάχνουν και να έχει δεσμό με έναν άνθρωπο της νύχτας. Τότε ο Γιαλαμάς επενέβη και είπε ότι δεν είναι μπράβος και ότι έχει σκοπό να παντρευτεί την Ελευθερία μέχρι το Πάσχα, οπότε και θα έχει πάρει διαζύγιο. Ο Πάνου ένιωσε ότι τον κορόιδευε περισσότερο από την Ελευθερία. Τον προσέβαλε όσο μπορούσε περισσότερο. Η ένταση της κουβέντας άρχισε να ανεβαίνει. Ο Άκης Πάνου πήρε το πιστόλι και το έδωσε στον Σωτήρη λέγοντας του τελείωνέ με. Ο Γιαλαμάς απάντησε «Όχι, ρίξε μου εσύ». Τότε ο Πάνου πέταξε το πιστόλι και βγήκε έξω από το σπίτι. Ήταν εκτός εαυτού. Άκουσε φωνές από μέσα και ξαναμπήκε στο σπίτι. Η Άννα του είπε αυτός δεν καταλαβαίνει. Θέλει να πάρει την Ελευθερία και να φύγουν. Τότε πήρε το πιστόλι. Πυροβόλησε στον τοίχο λέγοντας του να φύγει από το σπίτι. Πίστεψε ότι τα λόγια δεν αρκούσαν, γι' αυτό και πυροβόλησε. Ο Γιαλαμάς σηκώθηκε και κατευθύνθηκε προς την έξοδο. Τον ακολούθησε ο Άκης Πάνου με το πιστόλι στο χέρι. Υπήρξε λογομαχία. Βλέποντας να έρχεται κατά πάνω του ένας άνθρωπος μπρατσωμένος, πυροβόλησε και τον έχασε από τα μάτια του. Ο ίδιος ανέφερε πως υπήρχε σύγχυση, οπότε δεν μπορούσε να αναπλάσει την εικόνα. Μία από τις σφαίρες που ρίχτηκαν στον αέρα φαίνεται λοιπόν πως βρήκε τον 30χρονο Γιαλαμά στο πρόσωπο και δεν άργησε να τον οδηγήσει στο θάνατο. Ο Άκης Πάνου, παρόλο που υποστήριξε μέχρι τέλους ότι δεν είχε πρόθεση να τον σκοτώσει, ανέλαβε εξ αρχής κάθε ευθύνη της πράξης του και δεν δημιούργησε πρόβλημα σε καμία φάση της σύλληψης και κράτησής του από τις αρχές. Η Ελευθερία Πάνου σε κατάθεσή της παρουσιάζει την ιστορία με διαφορετικό τρόπο, σύμφωνα με τον οποίο δεν είχε κανονιστεί κανένα τραπέζι και ότι η μάζοξη ήταν κανονισμένη από τη μητέρα της και τον πατέρα της εν αγνία της.
Συγκεκριμένα, όπως ανέφερε στην κατάθεσή της, κανένα μέλος της οικογένειάς της δεν ήθελε τον Σωτήρη και οι γονείς της Ελευθερίας προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να τους χωρίσουν. Όσον αφορά τον φόνο, η Ελευθερία υποστήριξε πως αρχικά η μητέρα της ήταν που προσπάθησε να πυροβολήσει το θύμα. Ωστόσο, δεν κατάφερε να οπλίσει το όπλο και το πέταξε στον καναπέ. Τότε ήταν που πήρε ο πατέρας της το όπλο και πυροβόλησε τον Σωτήρη σχεδόν εξ επαφής. Στη συνέχεια, η Ελευθερία υποστήριξε πως το έγκλημα ήταν στημένο. Πως η μητέρα της, που την ειδοποίησε με τον αδερφό της να πάει στη Λεύκη ενώ βρισκόταν στο σπίτι του Σωτήρη Γιαλαμά, της απέκρυψε ότι είχε έρθει από την Αθήνα ο Άκης Πάνου, με τον οποίο δεν ήθελε να συναντηθεί καθόλου. Επίσης, είπε πως το όπλο ήταν γεμάτο κάτω από μαξιλάρι καναπέ και το ήξεραν και ο πατέρας της και η μητέρα της. Γνώριζαν πως αν πήγαινε στη Λεύκη θα πήγαινε και ο Σωτήρης, όπως και πήγε. Και τότε τον προκάλεσαν. Η Ελευθερία στην κατάθεσή της αναρωτάται: αφού δεν είχε πρόθεση ο πατέρας μου να σκοτώσει τον Σωτήρη, γιατί έκρυψε οπλισμένο το 45 σχεδόν δίπλα στο τραπέζι όπου καθόμασταν? Ο Άκης Πάνου διώχθηκε για ανθρωποκτονία από πρόθεση σε ήρεμη ψυχική κατάσταση και επίσης παράνομη οπλοφορία και οπλοχρησία. Οδηγήθηκε ενώπιον του Μεικτού Ορκωτού Δικαστηρίου Καβάλας τον Μάρτιο του 1998 και μία εβδομάδα αργότερα βγήκε η απόφασή του. Καταδικάστηκε σε ισόβια κάθερξη χωρίς κανένα ελαφρυντικό, ούτε καν αυτό του πρώτερου έντιμου βίου. Το γεγονός ότι δεν μέτρησε ο πρώτερος βίος, αλλά ούτε και η σημαντική καλλιτεχνική του φήμη και κληρονομιά, προκάλεσε απορία και εντύπωση σε μέρος του καλλιτεχνικού κύκλου, αλλά και σε μία μερίδα της κοινής γνώμης. Ο ίδιος ο Άκης Πάνου αποδέχτηκε πλήρως την ποινή του, σκληρή ημί. Πριν από δάφτους, εγώ τον Άκη Πάνου τον έχω καταδικάσει ισόβια. Τίναξα τη ζωή μου στον αέρα τσάμπα και βερεσέ. Δεν μετανόησα, διότι δεν εννόησα. Δεν εννόησα να τον σκοτώσω, ανέφερε ο Άκης Πάνου. Κλείστηκε στις φυλακές Κορυδαλλού, όμως σύντομα διαγνώστηκε με καρκίνο στο πάγκρεας και μετά από μία επέμβαση το 1999 αποφυλακίστηκε με περιοριστικούς όρους λόγω της κλονισμένης υγείας του. Τελικά έφυγε από την ζωή στις 7 Απριλίου του 2000 σε ηλικία 67 ετών.